Το είδατε το φωτοφυλάκι. Πετροπούλου. Παρούσα. Πολυχρονοπούλου. Παρούσα. Γιατικιάρογλου. Παρούσα. Λαζάρου. Καλέ, πια Λαζάρου. Η Λαζάρου έφυγε, άλλαξε σχολείο. Μπα και μου πήγε. Στην Κηφισιά. Πώς και έτσι. Πας και έχει πιο ωραία αγόρια εκεί. Όχι καλέ, φιλέον είναι. Τότε. Έχει έναν πάρα πολύ κούκλα καθηγητή. Άντε. Καλύτερο στο φλωρά. Καλή, ποια φλωρά. Τι να σας λέω. Μήπως βαράει κι αυτός. Στην αρχή όχι, αλλά λένε ότι στην πορεία γριεύει. Λέτε να πάμε κι εμείς. Γιατί, για να βλέπουμε πάλι πεταλούδες, πράσινες, κόκκινες και κίτρινες. Είναι να γράφουμε 100 φορές στο στίχο της Ηλιάδας. Βεβαίως, βεβαίως. Αν είναι έτσι, τότε να μείνουμε εδώ. Όχι, να πάμε, γιατί έχω ακούσει ότι περνάνε τέλεια. Ναι, ξέρετε ότι τους επιτρέπει να πίνουν καφέ μέσα στην τάξη. Στην ηλικία μας. Ναι, είναι πολύ προχωρημένος. Και εγώ έχω ακούσει ότι μαζεύει πάρα πολύ κόσμο. Και εγώ έχω ακούσει θέλουν να πάνε όλοι και από το Βύρωνα και από τη Γλυφάδα. Ναι, αλλά είναι πολύ δύσκολο να τους δεχτούν εκεί. Είναι πολύ ψηλό το επίπεδο. Μεταφράζω και στίχους μόνο κόμματος. Τι γνώστε το διάλεγο από Παπασταύρου και Φλωρά. Παιδί μου, μετέφρασέ μου αυτούς τους στίχους. Μονοκόμματος. Μόνο κόμματος, φυσικά. Αχ, μονοκόμματος δεν θα μπορέσει. Και τι θα κάνουμε. Μεταγραφή στην Κηφισιά, βεβαίως, βεβαίως. Χόρευε τρελά, χόρευε twist κι όλα θα πάνε καλά. Χόρευε twist και να μη σταθείς, αν δεν αισθανθείς πως θα ξεβιδωθείς. I twist,